Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω το καινούριο ελαιοροβιστικό μηχάνημα της εταιρείας Yamastic, το Diablo 4x4. Η εταιρεία Yamastic είναι μια ελληνική εταιρεία όπου κατασκευάζει αγροτικά μηχανήματα με έδρα το Ηράκλειο της Κρήτης, με κύριο χαρακτηριστικό τους την αποδοτικότητα και την αξιοπιστία σε βάθος χρόνου. Το νέο ελαιοροβιστικό Diablo 4x4 ουσιαστικά η κεφαλή του αποτελείται από 4 ανεξάρτητα ημισφαίρια, όπου το κάθε ημισφαίριο αποτελείται από 8 ραβδιά που είναι κατασκευασμένα από ανθεκτικό θερμοπλαστικό ενισχυμένα με ανθρακόνημα. Ο σχεδιασμός της Diablo 4x4 μας επιτρέπει και την πολύ εύκολη αντικατάσταση ενός ραβδιού σε περίπτωση που μας σπάσει μεμονωμένα, οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε και πολύ χαμηλό κόστος αντικατάστασης. Το σύστημα μετάδοσης κεφαλής που χρησιμοποιούν όλα τα ελαιοροβιστικά μηχανήματα της εταιρείας Yamastic αποτελείται από ελικοειδή μεταλλικά γρανάζια με υψηλή σκλήρυνση, ώστε να έχουμε την απαιτούμενη ισχύ, την αθόρυβη λειτουργία αλλά και πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής στον χρόνο. Εκτός το νέο ραβδιστικό Diablo 4x4, η εταιρεία Yamastic παρουσίασε και το καινούριο της μοτέρ, που είναι αυτό εδώ. Πρόκειται για ένα brushless μοτέρ, χωρίς ψύχτες δηλαδή, με πραγματικά νέο σχεδιασμό, πάρα πολύ ισχυρό, στα 800 W και πλέον έρχεται και με ενσωματωμένο ποτενσιόμετρο, όπως βλέπουμε στο κάτω μέρος. Ο σχεδιασμός του μοτέρ πραγματικά είναι πολύ προσεγμένος και αυτό φαίνεται, καθώς ακόμα και ο διακόπτης του ποτενσιόμετρου είναι προστατευμένος και από τις δύο πλευρές, ώστε να μην έρθει σε επαφή κατά λάθος την ώρα που εργαζόμαστε και αλλάξουμε τις ρυθμίσεις του μοτέρ. Επίσης, το μοτέρ έχει πάρα πολύ χαμηλό βάρος, σχεδόν 1 κιλό, και έρχεται σε 3 διαφορετικούς τύπους. Το μοτέρ που κρατάω στα χέρια μου ουσιαστικά είναι για χρήση με μπαταρία και γι' αυτό λειτουργεί από 12 έως και 15 βολτ. Μετά υπάρχει η έκδοση που είναι από 15 έως 20 βολτ και η τρίτη επιλογή είναι από 20 έως 25 βολτ, ώστε να επιλέξετε το ανάλογο μοτέρ σύμφωνα με τη γεννήτρια που διαθέτετε. Ένα ακόμα πλεονέκτημα αφορά το καλώδιο που χρησιμοποιεί, που είναι σιλικόνης, και εδώ βλέπουμε ότι το καλώδιο όταν πάει να μπει στο μοτέρ υπάρχει έξτρα ενίσχυση ώστε να μην πληγώνεται και κοπεί, αλλά και το καλώδιο ενώνεται στο μοτέρ με 2 βίδες εδώ, οπότε εάν σε περίπτωση θέλουμε να αλλάξουμε το καλώδιο θα λασκάρουμε τις 2 βίδες και θα το τραβήξουμε, οπότε είναι πάρα πολύ εύκολη και η αλλαγή του καλωδίου σε σχέση με άλλα μοτέρ που πρέπει να ανοίξουμε το περίβλημα του μοτέρ για να αντικαταστήσουμε το καλώδιο. Έχοντας δει το νέο ραβδιστικό Diablo 4x4 αλλά και το καινούριο brushless μοτέρ της εταιρείας Yamastic, οπότε πλέον είμαστε έτοιμοι να πάμε και σε έναν ελαιόνα μου, ώστε να δούμε και την αποδοτικότητά τους. Πάμε!
Και αφού ολοκληρώσαμε και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Θα ξεκινήσω πρώτα με το μοτέρ, καθώς πραγματικά είναι πάρα πολύ δυνατό. Το βάρος του έχει μειωθεί αισθητά, σχεδόν 300 γραμμάρια σε σχέση με το προηγούμενο μοτέρ, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό και αυτό φαίνεται καθώς ακόμα και όταν η κεφαλή έρθει σε επαφή με πυκνά κλαδιά δεν μειώνται οι στροφές του μοτέρ, αλλά μην ξεχνάμε ότι έχει και ισχύ 800W. Η δυνατότητα που έχουμε να αυξομειώνουμε στροφές του ροβιστικού μέσω του ποτενσιόμετρου, ειδικά όσοι χρησιμοποιούν μπαταρία, όπως το συγκεκριμένο μοντέλο που σας παρουσίασα, γενικά η δυνατότητα του ποτενσιόμετρου είναι σαν να έχουμε ένα ραβιστικό μηχάνημα συνδεμένο πάνω σε μια γεννήτρια με δυναμό και να αυξομειώνουμε την τάση εξόδου, οπότε ανέβαινε και οι στροφές του ραβιστικού. Οπότε πλέον αυτό μπορούμε να το κάνουμε κατά κάποιο τρόπο και με το ποτενσιόμετρο που διαθέτει ενσωματωμένο το μοτέρ. Όσο αφορά την κεφαλή Diablo 4x4, πραγματικά εξαιρετική και αυτή και φάνηκε και στο βίντεο ότι έχει τη δυνατότητα να εισχωρεί σε βάθος το κλαδί χωρίς να μπλέκει και να σπάει κλαδιά. Η Diablo 4x4 απέδειξε ότι είναι μια κεφαλή πολύ αποδοτική και ο λόγος που το λέω είναι ότι η ποικιλία της ελιάς που έγιναν οι δοκιμές είναι πολύ νωρίς για να τις συγκομίσουμε αρχές Οκτωβρίου, όπου έγιναν οι δοκιμές. Και εκτός αυτό, οι ελιές είχαν ψεκαστεί και με αφομοιώσιμο πυρίτιο, όπου γενικά ενισχύει τα τυχώματα της ελιάς αλλά και το μίσκο, δυσκολεύοντας έτσι την πτώση του καρπού. Κάτι ακόμα που μου άρεσε όσο αφορά την κεφαλή της Diablo 4x4 είναι ότι δεν μεταφέρει κραδασμού στο χειριστή. Και αυτό φάνηκε ότι ακόμα και όταν έχουμε εισχωρήσει την κεφαλή στο εσωτερικό ενός κλαδιού που είναι πυκνό, δεν μεταφέρει ούτε τραβάει και πραγματικά το κάνει ξεκούραστο ακόμα και για πολύ ωρη χρήση. Όσο αφορά το κόστος της Diablo 4x4, αυτό έχει να κάνει ανάλογα με την σωλήνα που θα επιλέξουμε, αν θα είναι αλουμίνιο, αν θα είναι ανθρακόνημα, το μήκος της σωλήνας, αλλά και το μοτέρ. Για παράδειγμα, ένα αεροπιστικό Diablo 4x4 με μήκος 2 μέτρα και 20 εκατοστά με σωλήνα αλουμινίου και απλό μοτέρ θα το βρούμε στην τιμή των 290€. Ενώ αν επιλέξουμε το Diablo 4x4 με σωλήνα από ανθρακόνημα, μήκος και αυτό 2 μέτρα και 20 εκατοστά και μοτέρ brushless, όπως αυτό που σας παρουσίασα, τότε το κόστος διαμορφώνεται στα 390€. Φυσικά όλα τα ραβιστικά μηχανήματα της εταιρείας Yamastic θα τα βρείτε στα συνεργαζόμενα καταστήματα. Ένα ακόμα βίντεο ευθώς στο τέλος του, όπου είδαμε το νέο ραβιστικό Diablo 4x4 της εταιρείας Yamastic και θα το ξεχωρίσουμε σίγουρα για την κεφαλή, όπου το κάθε ημισφαίριο κινείται ανεξάρτητα, οπότε μπορεί να συγχωρήσει στο εσωτερικό του κλαδιού χωρίς να μπλέκει, είναι πολύ αποδοτικό και ταυτόχρονα πολύ ξεκούραστο στη χρήση. Σε συνδυασμό όμως με το νέο μοτέρ brushless της εταιρείας, όπου έχουμε πολύ χαμηλό βάρος και ταυτόχρονα πάρα πολύ ισχύ. Οπότε αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!